Όταν οι αποφάσεις δεν εκδικάζονται σε δεύτερο βαθμό, τότε θα μπορούσαμε να πούμε ότι βρισκόμαστε ακριβώς που αποφασίζουμε και διατάσσουμε. Πάντως, εδώ δεν έχουμε έρθει ούτε να υπερασπίσουμε καμία επιχείρηση, ούτε να υπερασπίσουμε μόνο τα στεγνιακά μας. Έχουμε να σας πούμε ότι αντιλαμβανόμαστε τον ρόλο μας, αντιλαμβανόμαστε τον ρόλο των εκπροσώπων σε μία από τις μεγαλύτερες στην Ελλάδα την επικοινωνιακή και θα έλεγα και στην Ανατολική Ευρώπη επιχείρηση και ως εκ τούτου είμαστε και κοντά στους συναδέλφους μας της Vodafone, της WIT, της Alpet που είχαν την ατυχία να είναι απολυμμένοι και όλους αυτούς τους συναδέλφους οι οποίοι εργάζονται στον χώρο των ταχυδρομείων που και εκεί υπάρχει μεγάλο ζήτημα και μεγάλο πρόβλημα. Επομένως, μακριά από εμάς το συντεχνιακό. Για μας τους εργαζόμενους το πρόβλημα γίνεται πιο σύνθετο. Ως εργαζόμενοι λοιπόν η θέση εργασίας είναι ένας σπουδαίος λόγος και δεν αφορά μόνο απλώς τη θέση εργασία μας, τη θέση μέσα στον όμιλο όπως προείπα. Εμείς επιθυμούμε να αναπτύσσονται θέσεις εργασίας, αλλά θέσεις εργασίας όμως οι οποίες θα είναι υγιείς και εννοούμε υγιείς, οι οποίες θα έχουν και βάθος χρόνου. Όχι να είναι θνησιγενείς. Και γίνονται θνησιγενείς και δεν μιλάμε για το αυτό το οποίο υποτίθεται, αλλά μιλάμε πραγματικά γεγονότα, γιατί είμαστε ο κλάδος ο οποίος βάλετε αυτή τη στιγμή περισσότερο από κάθε άλλο.